Να αλλάξεις το όνομά σου. Ναι, θέλεις να αλλάξω το όνομά μου. Θέλεις να αλλάξω το όνομά μου. Πες μου, θέλεις να αλλάξω το όνομά μου. Θέλεις να αλλάξω το όνομά μου. Αρκεί να θέλεις. Και πώς να το κάνεις? Ταμπάκης. Ιουλιέτα. Τι μιλάς? Μίλας κουβέντα. Ναι, αλλά θέλει να αλλάξω το όνομά μου. Πάμε, Ρωμέ. Και δεν πάμε. Έχεις κλείσει τραπέζι. Άμα είναι να πάμε δίπλα στο Ποσειδόνιο. Δεν το πιστεύω. Δεν μπορεί να μου συμβαίνει εμένα αυτό. Ας το Ρωμαίο και την Ιουλιέτα, θα κάνουμε άλλο. Θα κάνουμε Οθέλο. Θα κάνω τη Δυσδαιμόνα, θα κάνεις τον Οθέλο. Θέλεις? Όθελο. Τι θα λες, δεν έχει σημασία. Γιατί και πριν που είχε τα έλεγα. Αυτό που πρέπει να έχεις υπόψη σου είναι ότι ο Θέλος ήτανε μαύρος. Μαύρος. Ναι. Αράπης δηλαδή. Αράπης. Μαύρος, νέγρος, πώς να το πω. Αράπης, πώς δεν το πεις. Άμα άλλος είναι μαύρος πίσα κατράμι, αράπης λέγεται. Αράπακλας για την ακρίβεια. Τέλος πάντων, λοιπόν, εγώ κάθομαι εδώ, υποτίθεται και κλαίω. Εσύ μπαίνεις μέσα, με βλέπεις και έρχεσαι να με παρηγορήσεις. Κατάλαβες? Και είμαι αράπης. Μη ξεβάφω. Αράπης. Yo, man, yo. Δυσδαιμόνα κλαις. Θέλεις ένα CD. Έχω Βέρτη, έχω Δίνα, έχω Τερζή, έχω Τσαλίκι, έχω Γιαννιά, έχω Κοκκίνου, απ' όλα έχω. Τι κάνεις, ρε ηλίθι? Πουλάω CD, αράπης δεν είπες ότι είμαι. Έχω και ταμπάκι. Τρελοκόριτσο, πρόσεξε καλά. Τρελοκόριτσο, μα τι σε σκαρτά. Δεν σε σίγουρα. Πήγε μακριά, να μην σε θάνατο. Σε ό,τι έχει να κάνει με λόγια, η σαλούνταλου. Εγώ βαρέθηκα. Φεύγω. Παρετούμε. Όχι, μπαμπά. Ναι. Μην παρετούσε, μπαμπά. Δεν είναι ωραίο που παρετούσε. Άκουμε και εμένα που σου λέω. Να κάναμε κάτι σε παντομήμα. Παντομήμα. Ναι. Τι είναι πάλι αυτή η παντομήμα. Τα πονέσω. Δεν έχει λόγια, έχει μόνο κίνηση. Πώς έκανε παλιά ο Σαρλό, θυμάσαι? Αμέ πώς, δεν θυμάμαι. Εγώ έχω δει πολλές ταινίες του Σαρλού που θα λέει και η Άτζελα. Έλα, να κάνουμε τη σκηνή στο κουρίο. Θέλεις? Θέλω. Ωραία, κάτσε εδώ. Εσύ θα κάνεις τον πελάτη, έτσι? Ναι. Θα είσαι ο κύριος Περικλής Κόκκινος. Άρα. Εγώ θα σε ξηρίσω και μετά θα σου αλλάξω χρώμα. Εντάξει? Ωραία.